Κορεατική τεχνολογία αιχμής στον τομέα των φωτοβολταϊκών πλαισίων. Σε μια πλήρως αυτοματοποιημένη γραμμή παραγωγής και με αυστηρούς ποιοτικούς ελέγχους κατασκευάζεται το ισχυρότερο πάνελ του κόσμου, ονομαστικής ισχύως 430 Watt Peak. Η διαδικασία παραγωγής αποτελείται από τα εξής στάδια. Διαδικασία κοπής οπίστιου φύλου προστασίας και τοποθέτηση υλικού EVA. Οι ηλιακές κυψέλες μετά από ενδελεχή έλεγχο τοποθετούνται σε σειρά για τη δημιουργία στοιχειοσυρών. Η διαδικασία αυτή είναι πλήρως αυτοματοποιημένη, κάτι που συμβάλλει στην τελική ποιότητα του προϊόντος. Η συγκόλληση των ηλεκτροδίων που διαπερνούν τις ηλιακές κυψέλες. Αυτά για πρώτη φορά είναι 3 ανακυψέλη, βελτιστοποιώντας έτσι το βαθμό απόδοσης της στοιχειοσυράς. Στο επόμενο βήμα και σε κατάλληλες συνθήκες θερμοκρασίας επιτυγχάνεται η συγκρότηση των πάνελ σε ένα σώμα. Στη συνέχεια, ελέγχεται το προϊόν από ειδικές κάμερες για τυχόν προβλήματα των κυψελών, όπως γίνεται και στη διάρκεια του θερμικού ελέγχου που υποβάλλονται. Το κοιτίο διακλάδωσης των ηλεκτρολογικών συνδέσεων τοποθετείται στη συνέχεια και ακολουθεί μια διαδικασία φινιρίσματος του προϊόντος. Το πλαίσιο αλουμινίου τοποθετείται περιμετρικά του προϊόντος και συγκολλείται. Είναι ανοιχτού τύπου και δεν επιτρέπει τη συσσόρευση βρόχινου νερού. Το τελικό προϊόν υποβάλλεται σε τεστ προσομοίωσης όπου καταγράφονται οι αποδόσεις του. Και τέλος πραγματοποιείται οπτικός έλεγχος του ολοκληρωμένου προϊόντος πριν αποθηκευθεί.